κάνω τι πρέπει να πράξω, τι πρέπει να ψάξω, τι πρέπει να γράψω, τι πρέπει να αλλάξω. Ποιον πρέπει να σώσω και ποιον να θεώσω, σε ποιον να μιλήσω. Πες μου σε ποιον και για πόσο ακόμα θα τρέχω, για πόσο θα τρέχω, για πόσο θα έχω τα μάτια ανοιχτά για να βλέπω, για πόσο θα γίνω με λιώμα. Πες μου για πόσο ακόμα, για πόσο τα χρόνια θα αλλάζουν χρώμα, το σώμα χαμένο μες στον τυφώνα. Το δικαιώνα που ζούμε, σε ποιον να σταθούμε και πώς θα μηνθούμε. Δεν ξέρω αν μπορούμε να αντισταθούμε. Πάμε τον άχρηστον αντίθετα με την γνωστή ρίση. Ο τρόπος σκέψης σήμερα, φώτα, κάμερες, στήσεις. Στη σειρά ανθρώπινα μυαλά βιάζονται παραφύση. Και δεν υπάρχει καμία λύση που να μπορεί να με πείσει. Τα πάντα ρηγμένα στο ψέμα, στο αίμα. Μια σύψη με μέσα πολιτισμένα του αιώνα το τέρμα. Γι' αυτό δεν σκριν από μόνο σου και πράξε ανάλογα. Αν δεν θες να γίνεις του πυρός παρανάλογα. Συνδιάσκεψη κορυφής και σκοπός σχεδαλοποίηση. Σημείωση, ο πληθυσμός της γης χρειάζεται μείωση. Δεν βρήκα αντίδοτο, δεν χωράει ακόμα πηγή. Φώναξα βοήθεια, μα κανείς δεν ήταν εκεί. Έπεσε μόλυνση και έχει επεκταθεί και η απόρριψη. Συνώνυμος στη ζωή, δεν βρήκα αντίδοτο, δεν χωράει ακόμα πηγή. Φώναξα βοήθεια, μα κανείς δεν ήταν εκεί. Έπεσε μόλυνση και έχει επεκταθεί και η απόρριψη. Συνώνυμος στη ζωή. Ο κόσμος μας παράδοξος κι εγώ ένας απροσάρμοστος. Ο τρόπος μου ανάρμοστος, στη γεύση πάντα άνοστος. Θα ρω πως είμαι άρρωστος, ο τρόπος μου πια άγνωστος. Ανήθικος, άπλιστος, άπιστος, άχρωμος, ακάθατος και άκρος ακατάλληλος. Ο δρόμος που ανοίγεται αγκάθινος, πύρινος και βλάσιμος. Κλίνινος, άοσμος, μόνιμα παράλογος. Μου μοιάζει ο διάλογος και γίνομαι μισάνθρωπος. Φορές που νιώθω άχρηστος, προτακτικό τους μέλημα. Θα παραμείνω άβραγος, άνομος, άτυπος, άσταρτος, άπρακτος. Στην ίδια μου τη χώρα νιώθω πως είμαι άπικος. Άδικα κατάδικος, μα συνεχίζω ακάθεκτος. Άγγελος και διάβολος και παραμένω άδεικτος και άθρατος της μοίρας μου ανάδοχος. Άνθρωπος ζωή, γέννηση και θάνατος. Τέλος και αρχή, θα έρθω σαν θάνατος. Δεν βρήκα αντίδοτο, δεν πονάει ακόμα πηγή. Φώναξα βοήθεια, μα κανείς δεν ήταν εκεί. Έπεσε μόλυνση και έχει επεκταθεί και η απόρριψη. Συνώνυμος στη ζωή, δεν βρήκα αντίδοτο, δεν πονάει ακόμα πηγή. Φώναξα βοήθεια, μα κανείς δεν ήταν εκεί. Έπεσε μόλυνση και έχει επεκταθεί και η απόρριψη. Συνώνυμος στη ζωή.